Τι κι αν μαζούν μαζί οι φίλες σου, τι κι αν με δε πάπα σου κάτω από το σπίτι σου, τι κι αν δεν αντέχω την κρίνια σου, θα καίγα όλο τον κόσμο για χατήρι σου. Ό,τι είναι δικό μου είναι και δικό σου, με ένα μόνο βλέμμα μπαίνω στο μυαλό σου. Άσε τι σου λέμε, ξέρω το καλό σου, κατέβα από το σπίτι στο αμάξι μου φορτώσου. Δώσε. Όλοι μαζί δυνατά, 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 δυνατά. Μην περνάς στην Ελλάδα. Δυνατά, δυνατά, δυνατά. Το αφιτίνι ιταλικό, το γυαλί Louis Vuitton, το αμάξι είναι αγγλικό, μα το μοτέρ γερμανικό. Μόνο Ολυμπιακό και στο μυαλό το τρανός. Είμαι και ο αληθινός, αλλά και το τέλος. Ωραίο τυχερό να μην σ' αφορά, έκανα το χαρακτήρα σου τη συμπεριφορά. Με το μυαλό μου πάω και με την καρδιά. Δεν ψάχνω αγάπη κυνηγάω και λεγάω. Πώς θα ηρεμήσω όταν στη θέση τους μπουν οι εχθροί μου. Έχω κάνει πολλά για το σεβασμό και το ψωμί μου. Όποιος με εμποδίσει θα γνωρίσει με το τσουρί μου. Όταν ήρθα με μάσκα σίγουρα άκουσες τη φωνή μου. Είμαι στην περιοχή σου σαν να με μες στην περιοχή μου. Έχω κάνει πράγματα δεν ξέρουν τι κοντινή μου. Με σένα γελάω μα χάνω την υπομονή μου. Το τσίρο σας ανέβασα και τώρα τα ρισκάρω. Ο Ρανός βγάζει φλάγκα, ο Slime βγάζει φλάγκα, ο Φουάι βγάζει φλάγκα, εγώ κάνω μπάνκα. Ήθελε να έρθει στην Κάπιτα, ήταν μαζί με τον Τζιτάνο. Κάναμε λοιπόν ένα ραντεβού, εγώ, Τζιτάνο, Τρανός, Skype και ο Στεφτόνι, που είναι ο μάνατζερ των παιδιών. Με τον Τρανό πώς είναι η σχέση σου πλέον? Χάλια. Έχω φίλους μες στο industry. Κάναμε λοιπόν το ραντεβού. Δεν μας θέλουνε να βγάλουμε χάρτη. Συζητήσαμε περί αριθμών, ποσοστών. Θέλω πολύ να έρθω και εμείς θα χαρούμε πολύ να σε έχουμε. Τρανό του παίχτηκε. Τελείωσε το συμβόλαιό του και κάνει το κομμάτι του. Μαλακίες, δεν χρειάζεται καν. Το θέμα είναι να βγάζουμε ψωμί όλοι. Να είμαστε όλοι χαρούμενοι. Η συνεργασία μας απέφερε κάποιους πολύ ωραίους καρπούς. Να κάνουμε και εσάς χαρούμενους. Πολύ ωραία τραγούδια τα οποία χιτάρανε και απλά κάποια στιγμή ήρθε τέλος της συνεργασίας. Να βγάζουμε μουσική, να βγάζουμε υλικό, να κάνουμε συνεργασίες.